Γεια σας, είμαι η Ήβη και βρίσκομαι στη φωτογράφηση του περιοδικού Free για το τεύχος Μαΐου. Free για μένα είναι να έχεις καλοκαίρι στην καρδιά. Επειδή γεννήθηκα σε ένα νησί, για μένα παίζει πολύ ρόλο να βρίσκομαι κοντά σε θάλασσα και γενικά επειδή είμαι καλοκαιρινός τύπος, είπα να βγάλω και το δίσκο μου, καλοκαίρι στην καρδιά. Μου άρεσαν πάρα πολλά πράγματα στην εμπειρία μου στο X Factor, τα backstage, όλο αυτό το τρέξιμο με τα παιδιά και η παρέα, τα τραγούδια, η ώρα που έβγαινα πάνω στη σκηνή και τραγούδουσα για τον κόσμο. Γενικά δεν υπάρχει κάτι που να μην μου άρεσε στο X Factor. Να σε ρωτήσω κάτι, όταν τραγουδάς, όταν είσαι στη σκηνή, όταν έχεις ένα τραγούδι, μπαίνεις σε κάποιο ρόλο ανάλογα με το τραγούδι που έχεις ή είσαι πάντα αυτή, απλά προσαρμόζεσαι στο τραγούδι? Είμαι πάντα ο εαυτός μου, δηλαδή. Απλά πρέπει να παίρνεις ένα ιδιαίτερο ύφος σε κάθε τραγούδι και αυτά που λες να τα εννοείς. Στη σκηνή θα έδωσες κάτι προκλητικό? Πάνω στη σκηνή μόνο. Μόνο στη σκηνή, ναι. Είναι διαφορετικό. Πάνω στη σκηνή πρέπει να δείχνεις και λίγο πιο σεξι, πιστεύω. Αλλά εκτός σκηνής, ξέρεις, να είσαι μέτρια. Ούτε πολύ προκλητική, ούτε τελείως ζουτριά. Τι δεν αντέχεις να βλέπεις τα κορίτσια να φοράνε σήμερα, τα νέα κορίτσια της ηλικίας σου? Αυτό το πολύ βαρυφορτωμένο μακιγιάζ και που δεν δείχνει τη φυσικότητά σου. Δεν μ' αρέσει πάρα πολύ. Προτιμώ άλλος να είναι ο εαυτός του και να αποδέχεται τον εαυτό του. Το πολύ στενό, εφαρμοστό, κοντό που φαίνονται όλα, ό,τι έχεις και δεν έχεις, δεν είναι τόσο όμορφο. Και αν ήσουν πολύ ερωτευμένη και σου ζήταγε να ντυθείς έτσι? Όταν ερωτηθώ θα σου πω. Περισσότερη Ήβη στο τεύχος του Free που κυκλοφορεί.